Αγαπητοί φίλοι καταναλωτές, αγαπητές φίλες καταναλώτριες, αγαπητοί σπουδαστές και σπουδάστριες του Σχολείου Δεύτερης Ευκαιρίας, κύριε Διευθυντά, καλησπέρα σας. Σας καλωσορίζουμε στην απόψινή μας ομιλία, η οποία έχει θέμα για την ασφάλεια των αγορών στο διαδίκτυο. Πρώτα όμως θα μου επιτρέψετε να πω δύο κουβέντες για το τι είναι το ΚΕΠΚΑ. Να σας πω δηλαδή τι κάνει και ποιος είναι ο θεσμός του. Το ΚΕΠΚΑ, το Κέντρο Προστασίας Καταναλωτών, είναι μία μη κερδοσκοπική και μη κυβερνητική οργάνωση, ένωση καταναλωτών. Στην πόλη μας και στο νομό μας όλο, υπάρχει εδώ και 13 χρόνια, και αγωνιζόμαστε για την προστασία των δικαιωμάτων των καταναλωτών, την προστασία του περιβάλλοντος και τη βελτίωση της ποιότητας της ζωής. Το Κέντρο Προστασίας Καταναλωτών διοικείται από 7μελές Διοικητικό Συμβούλιο και όλα τα μέλη είμαστε εθελοντές. Το ΚΕΠΚΑ παρεμβαίνει δυναμικά για τη διαμόρφωση του θεσμικού πλαισίου που προστατεύει τον καταναλωτή στη λειτουργία της αγοράς, επειδή πιστεύουμε ότι η προστασία του καταναλωτή δεν επιτυγχάνεται με μεμονωμένους νόμους, αλλά μέσω της ενσωμάτωσης της προστασίας αυτής σε όλη την νομοθεσία και εκπροσωπούμε τους καταναλωτές και παρεμβαίνουμε σε τοπικό, εθνικό και διεθνές επίπεδο και σε όλους τους αρμόδιους φορείς. Το ΚΕΠΚΑ εκπροσωπεί τους καταναλωτές σε τοπικό επίπεδο στην Επιτροπή Φιλικού Διακανονισμού που υπάρχει στους Δήμους του νομού Ημαθίας, σε εθνικό επίπεδο στην Οικονομική και Κοινωνική Επιτροπή, την ΟΚΕ, στο Εθνικό Συμβούλιο Καταναλωτών και Αγοράς ΕΣΚΑ και στην Ευρωπαϊκή Ομοσπονδία Ενώσεων Καταναλωτών BUC, και όλοι οι καταναλωτές, έστω και αν δεν είναι μέλη του ΚΕΠΚΑ, επωφελούνται από τη λειτουργία του. Συγκεκριμένα, ενημερώνονται για τα δικαιώματά τους από τα δελτία τύπου του ΚΕΠΚΑ, τα οποία δημοσιεύονται στον τύπο, και ό,τι δραστηριότητες έχουμε, τις δημοσιεύουμε πάντοτε στον τύπο. Ενημερώνονται για σοβαρά προβλήματα που δημιουργούν επιχειρήσεις στους καταναλωτές από τα δελτία τύπου του ΚΕΠΚΑ, τα οποία και αυτά δημοσιεύονται στον τύπο. Συμμετέχουν σε εκδηλώσεις, ημερίδες, συζητήσεις για να ενημερωθούν για πολλά σημαντικά θέματα και εκπροσωπούνται από το ΚΕΠΚΑ σε εθνικά, ευρωπαϊκά και διεθνή κέντρα λήψης αποφάσεων, όπου το ΚΕΠΚΑ αγωνίζεται για την προστασία των καταναλωτών. Στις Βρυξέλλες έχουμε μόνιμο αντιπρόσωπο του ΚΕΠΚΑ Θεσσαλονίκης, ίσως να την γνωρίζετε, την κυρία Κεγγελέκη, πολλές φορές έχει βγει στην τηλεόραση, η οποία είναι αντιπρόσωπος του ΚΕΠΚΑ στις Βρυξέλλες. Προστατεύονται από την νομοθεσία που είτε συμπληρώνεται είτε δημιουργείται για τους καταναλωτές, έπειτα από αιτήματα και παρεμβάσεις του ΚΕΠΚΑ ή διαβουλεύσεις στις οποίες συμμετέχουμε. Ενημερώνονται από τα αποτελέσματα των ερευνών του ΚΕΠΚΑ, ώστε να γνωρίζουν καλύτερα τη λειτουργία της αγοράς. Αποκτούν γνώση από τις ενημερωτικές εκστρατείες του ΚΕΠΚΑ για διάφορα σοβαρά θέματα. Εποφελούνται από τη διόρθωση εμπορικών πρακτικών, στην οποία προβαίνουν επιχειρήσεις έπειτα από ποίηση του ΚΕΠΚΑ. Έχουν πρόσβαση στο περιεχόμενο της ιστοσελίδας του ΚΕΠΚΑ και λαμβάνουν γενικές συμβουλές από το Τμήμα Καταγγελιών όταν αντιμετωπίζουν κάποιο πρόβλημα. Μέχρι στιγμής, εμείς αναλάβουμε σαν Διοικητικό Συμβούλιο τον Ιούνιο, είχαμε αρκετές καταγγελίες για διάφορα θέματα, για προϊόντα τα οποία δεν ήταν σωστά σύμφωνα με τις προδιαγραφές που πήρε κάποιος, με την κινητή τηλεφωνία και διάφορα άλλα μικροπράγματα τα οποία προσπαθούμε να λύσουμε και λύνουμε. Πρέπει τώρα εδώ να διευκρινίσουμε ότι το ΚΕΠΚΑ δεν είναι δημόσια υπηρεσία και στηρίζει τη λειτουργία του στις συνδρομές των μελών του.
Το γεγονός ότι οι Έλληνες καταναλωτές απευθύνονται στο ΚΕΠΚΑ οφείλεται στις συνδρομές των πολιτών μελών μας, που μας στηρίζουν με τη συμμετοχή τους. Οι πόροι μας είναι οι συνδρομές των μελών μας και παλιότερα είχαμε κάποιες επιχορηγήσεις από το κράτος, οι οποίες τώρα δεν υπάρχουν. Στην προσπάθειά μας να ενημερώσουμε όλους τους Έλληνες πολίτες καταναλωτές που μας καταθέτουν κάποιο παράπονο ή ζητούν πληροφόρηση, το ΚΕΠΚΑ υπερβαίνει αυτόν, εξυπηρετώντας ακόμα και μη μέλη, γεγονός που δυσχεραίνει την εξυπηρέτηση των μελών μας και την αποτελεσματικότητα της λειτουργίας μας. Τρέχουμε οποτεδήποτε μας χρειαστούν οι καταναλωτές και οπουδήποτε μας χρειαστούν. Το τηλέφωνο μας λειτουργεί σε καθημερινή βάση, εκτός όλο το 24ωρο σχεδόν, και εμείς απαντάμε. Εδώ τώρα θα ήθελα να παραθέσω ένα απόσπασμα από την ομιλία του Κέννεντι, που είχε γίνει το 1962 στις Ηνωμένες Πολιτείες, και το οποίο απόσπασμα είναι εφήμερο. Όλοι έχουμε το δικαίωμα προστασίας από ψεύτικες ή παραπλανητικές διαφημίσεις ή ετικέτες σήμανσης, δικαίωμα προστασίας από ανασφαλή ή χωρίς αξία φάρμακα και άλλα προϊόντα. Δικαίωμα να επιλέγουμε ανάμεσα σε αρκετά ομοειδή προϊόντα σε ανταγωνιστικές τιμές. Αλλά ο σύγχρονος τρόπος ζωής είναι τόσο σύνθετος που οι ισχύοντες νόμοι δεν επαρκούν για να διασφαλίσουν τα δικαιώματα αυτά. Χιλιάδες προϊόντα καθημερινής χρήσης περιέχουν επικίνδυνες ουσίες. Κάθε χρόνο νέες χημικές ουσίες προστίθενται στα τρόφιμά μας ή ψεκάζονται στις καλλιέργειές μας. 90% των συνταγογραφούμενων φαρμάκων ήταν άγνωστα 20 χρόνια πριν. Αν μια νοικοκυρά δεν είναι εξειδικευμένη διατροφολόγος, μαθηματικός, χημικός και μηχανικός, δεν μπορεί να ψωνίσει για την οικογένειά της, ούτε να διαχειριστεί τα οικονομικά του σπιτιού της. Νέα φάρμακα τοποθετούνται στην αγορά καθημερινά, χωρίς να είναι απαραίτητη η κατάθεση εκ των προτέρων αποδεικτικών στοιχείων ότι είναι πραγματικά αποτελεσματικά για να θεραπεύσουν τις ασθένειες για τις οποίες συνιστώνται. Το 1/5 του κρέατος που καταναλώνουμε δεν ελέγχεται από το Υπουργείο Γεωργίας. Αυτή ήταν η ομιλία του Κέννεντι, η οποία αυτή η ομιλία τη διάβασα γιατί μετά σηματοδότησε την αναγνώριση των βασικών δικαιωμάτων των καταναλωτών, και βέβαια μέσα από αυτά βγήκαν, αλλά δεν βγήκαν καλά. Τα δικαιώματα των καταναλωτών είναι, δεν φαίνονται καλά, δικαίωμα στην ικανοποίηση των βασικών αναγκών, δικαίωμα στην ασφάλεια, δικαίωμα στην πληροφόρηση, δικαίωμα στην επιλογή, δικαίωμα στην εκπροσώπηση, δικαίωμα στην αποζημίωση, δικαίωμα στην εκπαίδευση και δικαίωμα σε ένα υγιεινό περιβάλλον. Αυτά τα προβλήματα ισχύουν ακόμη και σήμερα. Και βέβαια, όλοι θα αναρωτιόμαστε τι συμβαίνει, γιατί δεν έχουν λυθεί αυτά τα προβλήματα. Αυτά τα προβλήματα είτε γιατί δεν θέλουν οι κυβερνήσεις και το σύστημα που επικρατεί στην Ευρώπη, το νεοσυντηρητικό σύστημα που δεν θέλει να τα επιλύσει, αλλά εξαρτάται και από εμάς τους ίδιους τους καταναλωτές, οι οποίοι έχουν και εμείς ευθύνες. Ο ένας τον άλλον λέει, ας πούμε, γιατί εγώ να ανακατευτώ, γιατί εγώ να πάω να βγάλω το φίδι από την τρύπα. Αλλά και έτσι βλέπουμε ότι η συμμετοχή στις ενώσεις των καταναλωτών, όπως το ΚΕΠΚΑ, των μελών, είναι μικρή. Μας αρέσει περισσότερο να είμαστε στο σπίτι μας παρά να αγωνιζόμαστε. Αυτή η νοοτροπία όμως θα πρέπει κάποτε να αλλάξει. Κάθε καταναλωτής μπορεί να γίνει μέλος του ΚΕΠΚΑ. Για να γίνετε μέλος του ΚΕΠΚΑ, μπορείτε να απευθύνεστε στο τηλέφωνο μας, το οποίο είναι γραμμένο εδώ, είναι και στο φυλάδιο, το οποίο μπορείτε να προμηθευτείτε απ' έξω, όπως και τα άλλα φυλάδια. Έχουμε και την ηλεκτρονική διεύθυνση. Και βέβαια, καλό είναι να έχουμε σαν σύνθημά μας, γνωρίζω, συνειδητοποιώ, οργανώνομαι, προστατεύομαι. Αυτά ήθελα να πω σε γενικές γραμμές για το ΚΕΠΚΑ. Και απόψε το θέμα που θα αναπτύξει το μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου, ο Δημήτρης Οτάνης, είναι η ασφάλεια στις αγορές μέσω διαδικτύου. Φέτος
Ο μήνας Οκτώβριος ήταν ο Ευρωπαϊκός Μήνας για την Ασφάλεια του Διαδικτύου. Τον ξεκίνησε ο Ευρωπαϊκός Οργανισμός για την Ασφάλεια των Δικτύων και εμείς, συμμετέχοντας στην εκστρατεία αυτή, κάνουμε την απόψινή ομιλία. Έχουμε συνειδητοποιήσει τελευταία ότι όλο και περισσότερο βασιζόμαστε στο διαδίκτυο για να κάνουμε τις τραπεζικές συναλλαγές μας, για τα ψώνια μας, για την απόκτηση της γνώσης μας ή για τις επικοινωνίες μας. Είναι σημαντικό να μπορούμε να χρησιμοποιούμε το ίντερνετ με ασφάλεια και αυτοπεποίθηση. Ας παρακολουθήσουμε λοιπόν πώς μπορούμε να κάνουμε όλα αυτά με ασφάλεια μέσω του διαδικτύου. Ο λόγος στον Δημήτρη τον Τάνη. Καλησπέρα και από μένα. Σήμερα, όπως είπαμε, θα αναλύσουμε το θέμα της ασφάλειας στις αγορές μέσω διαδικτύου. Το οποίο φυσικά είναι ένα πολύ μεγάλο θέμα. Ο χρόνος δεν επαρκεί να το καλύψουμε πλήρως, αλλά το θέμα είναι να πάρουμε μια γενική γνώση για το πώς μπορούμε να προφυλακτούμε από τους κινδύνους οι οποίοι είναι είτε άμεσα είτε έμεσα μπροστά μας όταν θέλουμε να αγοράσουμε κάτι μέσω διαδικτύου. Όπως είπε και η κυρία Μολίβα, το Οκτώβριος είναι ο Ευρωπαϊκός Μήνας για την Ασφαλή Χρήση του Διαδικτύου και για δεύτερη χρονιά φέτος, η εβδομάδα από 1 έως 7 Δεκεμβρίου ορίστηκε από τον Ελληνικό Σύνδεσμο Ηλεκτρονικού Εμπορίου ως εβδομάδα ηλεκτρονικού εμπορίου με σκοπό να προωθήσουν τις αγορές μέσω διαδικτύου και την σωστή διαχείριση της προώθησης των ηλεκτρονικών καταστημάτων. Ας δούμε πρώτα απ' όλα για ποιο λόγο να αγοράσουμε από το διαδίκτυο. Στα θετικά έχουμε την ποικιλία των προϊόντων. Ουσιαστικά, όταν ψωνίζουμε από το διαδίκτυο, έχουμε στη διάθεσή μας μια πολύ μεγαλύτερη γκάμα προϊόντων, ουσιαστικά από την παγκόσμια αγορά. Έχουμε εύκολη έρευνα τιμών. Μπορούμε άμεσα να επισκεφτούμε πολλές ιστοσελίδες, να δούμε τις τιμές τους, τα χαρακτηριστικά των προϊόντων, να κάνουμε τις συγκρίσεις και να πάρουμε πιο εύκολα και πιο σωστά τις αποφάσεις μας. Συναντάμε ανταγωνιστικές τιμές. Παρατηρείτε πολλές φορές ότι καθώς ο τρόπος λειτουργίας των ηλεκτρονικών καταστημάτων είναι διαφορετικός από αυτόν των φυσικών καταστημάτων, δηλαδή δεν έχουν ουσιαστικά βιτρίνα, δεν έχουν κόστος αποθέματος, οι τιμές μπορεί να διαφέρουν σημαντικά από αυτές που συναντάμε σε ένα φυσικό κατάστημα. Εξοικονομούμε χρόνο, γιατί δεν χρειάζεται να μεταβούμε οι ίδιοι στο κατάστημα για να κάνουμε τις αγορές μας, αλλά μπορούμε να τις κάνουμε με ευκολία όταν καθόμαστε μπροστά στον υπολογιστή μας. Μπορούμε να αγοράζουμε 24 ώρες το 24ωρο και 7 ημέρες την εβδομάδα. Τα ηλεκτρονικά καταστήματα είναι συνέχεια ανοιχτά, οπότε ακόμη και αν υπάρχει κάποια καθυστέρηση μέχρι την παράδοση, μπορούμε να κάνουμε τις αγορές μας στον χρόνο που εμείς επιλέγουμε. Τελευταίο θετικό είναι η ορθολογική κατανάλωση. Στις ημέρες και τα χρόνια που διανύουμε, είναι γενικό φαινόμενο ο υπερκαταναλωτισμός και ψωνίζοντας από το διαδίκτυο μπαίνει ένας ορθολογισμός στο όλο θέμα των αγορών. Δηλαδή, όταν πηγαίνουμε σε ένα φυσικό κατάστημα, συνήθως, όπως λέμε παραδείγματος χάρη, ξεκινάμε για μια σοκολάτα στο σούπερ μάρκετ και καταλήγουμε με ένα καλάθι ψώνι. Στο διαδίκτυο γενικότερα αυτό δεν ισχύει. Πρώτα στοχεύουμε το προϊόν που θέλουμε να αγοράσουμε και μετά επισκεπτόμαστε το κατάστημα για να αγοράσουμε το συγκεκριμένο προϊόν. Αν και η γκάμα των προϊόντων είναι πολύ μεγαλύτερη. Στα αρνητικά τώρα, έχουμε το γεγονός ότι μιλάμε για αγορά εξ αποστάσεως, δηλαδή δεν έχουμε φυσική επαφή με το ίδιο το προϊόν. Μπορούμε να δούμε τα χαρακτηριστικά του, μπορούμε να δούμε φωτογραφίες του, μπορούμε να δούμε την τιμή του πριν την αγορά, αλλά δεν βλέπουμε φυσικά το ίδιο προϊόν μπροστά μας. Έχουμε πολλές φορές έλλειψη στοιχείων. Μας παρουσιάζονται στο κατάστημα στοιχεία τα οποία μπορεί να είναι ελλειπή είτε παραπλανητικά, τα οποία μας οδηγούν σε αναγκασμένες αποφάσεις ή σε μη σωστή επιλογή προϊόντων. Έχουμε έξοδα μεταφοράς, που πηγαίνοντας σε ένα φυσικό κατάστημα το παραλαμβάνουμε οι ίδιοι, ενώ για μια αγορά από το διαδίκτυο επιβαρυνόμαστε κάποια έξοδα για να παραδοθεί σε εμάς. Έχουμε καθυστέρηση στην αποστολή, γιατί μεσολαβεί κάποιο χρονικό διάστημα από τη στιγμή που θα υποβάλουμε την παραγγελία μας στο ηλεκτρονικό κατάστημα μέχρι τη στιγμή που θα παραδοθεί σε εμάς. Έχουμε θέμα κάποιες φορές με την υποστήριξη ή την εγγύηση του προϊόντος, ή ακόμα και όταν προκύπτει κάποιο προϊόν να είναι ελαττωματικό, γιατί πολλές φορές δεν δέχονται το γεγονός ότι ένα προϊόν παραδόθηκε ελαττωματικό ή το διάστημα εγγύησης του, γιατί μεσολαβεί η μεταφορική εταιρεία. Οπότε βρίσκουν πάτημα εκεί πέρα
και δυσχεραίνει λίγο τη θέση μας ως καταναλωτές. Και τελευταίο έχουμε την ασφάλεια, που είναι και το κύριο θέμα που θα αναπτύξουμε σήμερα, που θα πρέπει να διασφαλίζουμε ότι η συναλλαγή μας που γίνεται για τα προσωπικά στοιχεία που τηρούμε στον υπολογιστή μας δεν θα τα δει κάποιος τρίτος, ο οποίος εμείς δεν επιθυμούμε. Ας δούμε πρώτα τι είναι η ασφάλεια στις αγορές μέσω διαδικτύου. Ορίζεται βασικά σε δύο κύριους κανόνες. Στην ασφάλεια των προσωπικών δεδομένων, που είναι τα προσωπικά στοιχεία και τα προσωπικά δεδομένα που τηρούν στον ηλεκτρονικό μας υπολογιστή, και η ασφάλεια των συναλλαγών, που είναι τα στοιχεία τα οποία υποβάλλονται στο ηλεκτρονικό κατάστημα τη στιγμή που θα επιλέξουμε να κάνουμε μια αγορά και η διαδρομή της μέχρι τη στιγμή που θα παραδοθεί σε εμάς. Όταν έχουμε διαρροή προσωπικών δεδομένων, για οποιοδήποτε λόγο από τον προσωπικό μας υπολογιστή, μπορούμε να χάσουμε προσωπικά μας στοιχεία. Δηλαδή, ονοματεπώνυμο, διευθύνσεις ηλεκτρονικού ταχυδρομείου, τηλέφωνα. Μπορούμε να χάσουμε στοιχεία συμπεριφοράς, δηλαδή το ιστορικό πλοήγησης στον υπολογιστή μας ή και συνήθειες, δηλαδή ποιες σελίδες επισκεπτόμαστε, με ποια συχνότητα και κάθε πότε. Επίσης, μπορούμε να απολέσουμε στοιχεία τρίτων, δηλαδή στοιχεία φίλων, συγγενών ή οτιδήποτε άλλο που έχετε αποθηκευμένο στον υπολογιστή μας σχετικά με τρίτα άτομα. Όταν δεν έχουμε διαρροή στοιχείων συναλλαγών, το οποίο συνήθως περιορίζεται στις περιπτώσεις που πάμε να εκτελέσουμε κάποια συναλλαγή, αλλά έχει λίγο πιο αυξημένη βαρύτητα, μπορούμε να απολέσουμε στοιχεία συναλλαγής. Δηλαδή τα προϊόντα που ψωνίζουμε, τις μάρκες, τη συχνότητα αγοράς, κάθε πότε το αγοράζουμε συγκεκριμένο προϊόν ή ακόμα και το κατάστημα το οποίο το αγοράσαμε, αναλόγως από πού προήλθε η απώλεια των δεδομένων. Και φυσικά μπορούμε να απολέσουμε στοιχεία της πληρωμής, το οποίο είναι το πιο σοβαρό, γιατί είναι αυτό το οποίο θα επιφέρει και πλήγμα οικονομικό, το οποίο μπορεί να αφορά είτε στοιχεία πιστωτικής κάρτας, είτε στοιχεία του τραπεζικού λογαριασμού, το οποίο χρησιμοποιήσαμε για να εκτελέσουμε την πληρωμή της παραγγελίας. Ας δούμε επιγραμματικά ποιοι είναι οι τρόποι με τους οποίους μπορούν να υποκλαπούν δεδομένα από τον υπολογιστή μας. Βλέπετε στη δεξιά πλευρά έχει ένα μικρό γραφηματάκι, το οποίο ταξινομεί τις 4 κατηγορίες επιθέσεων ανάλογα με την πιθανότητα και τη σοβαρότητα της περίπτωσης. Στην κορυφή βλέπουμε ότι αφορά πιο μικρές πιθανότητες, με πιο μεγάλες προς τα κάτω, ενώ η σοβαρότητα στην κορυφή είναι πιο μεγάλη, με πιο μικρή στη βάση. Μπορούμε να έχουμε επίθεση στοχευμένη από hackers. Στην περίπτωση αυτή, ο επιτιθέμενος έχει πλήρη πρόσβαση σε όλα τα δεδομένα του ηλεκτρονικού υπολογιστή. Η πιθανότητα αυτή εκ των πραγμάτων είναι μικρή, οπότε δεν θα τη σχολιάσουμε περαιτέρω, γιατί πραγματικά αφορά πολύ μικρές περιπτώσεις. Υπάρχει πιθανότητα για μια ασφαλή μεταφορά δεδομένων. Δηλαδή, η πλοήγησή μας σε μια ιστοσελίδα να μην διαφυλάσει τη μεταφορά των δεδομένων μας προς το ηλεκτρονικό κατάστημα, οπότε και τα δεδομένα που διαμεταδίδονται στη συναλλαγή μας να μπορούν να αποκλαπούν από τρίτους. Το οποίο είναι και ίσως η πιο μεγάλη πιθανότητα να συμβεί. Από την πιο μεγάλη πιθανότητα. Έχουμε ακούσει άδεια λήψη δεδομένων. Τα cookies, όπως λένε, τα μπισκοτάκια ή αναδρομολογήσεις, είναι περιπτώσεις κατά τις οποίες κατά τη διάρκεια της πλοήγησής μας υπάρχουν κομμάτια, τμήματα δεδομένων που περνάνε πίσω από το φιλομετρητή, τα οποία εμείς δεν τα βλέπουμε, τα οποία από μόνα τους αυτούσια δεν δίνουν πληροφορία του ιδιοκτήτη και της συναλλαγής αυτής καθεαυτής, αλλά δίνουν πληροφορίες που μπορούν να σχηματίσουν μια ολοκληρωμένη εικόνα για τις συνήθειες της πλοήγησής μας. Δηλαδή δεν μπορούν να γνωρίζουν το ποιος εκτέλεσε μια συναλλαγή, αλλά μπορούν να γνωρίσουν από ποια σελίδα μπήκε, σε ποια σελίδα κατευθύνθηκε, ποιον τρόπο πληρωμής ενδεχομένως να επέλεξε για να πληρώσει, το οποίο ουσιαστικά φτιάχτηκε αυτό για να δίνει μια ολοκληρωμένη εικόνα προφίλ για εκτέλεση στατιστικών δεδομένων, αλλά μπορεί ακόμη και να χρησιμοποιηθεί και με κακούς σκοπούς. Και τελευταίο έχουμε την εκούσια παράδοση δεδομένων, στην οποία ουσιαστικά μας παρουσιάζεται μια παγίδα και αν εμείς δεν μπορούμε να την αντιληφθούμε, εκούσια δίνουμε άδεια να μας πάρουν κάποια δεδομένα, το οποίο θα δούμε και στο τέλος. Πώς όμως μπορούμε να ισχυροποιήσουμε την ασφάλειά μας, ώστε να διασφαλίσουμε την προσωπικότητα των δεδομένων μας? Αρχικά στο επίπεδο προσωπικού υπολογιστή. Χρησιμοποιούμε λογισμικό προστασίας από κακόβουλο κώδικα.
Από μόνο του αυτό δεν αρκεί για να μας παρέχει 100% προστασία, αλλά δίνει μια καλή βάση ώστε να μπορούν να ανιχνεύονται απειλές για τα προσωπικά μας δεδομένα όσον αφορά στοιχεία του ηλεκτρονικού υπολογιστή. Δεν επισκεπτόμαστε σελίδες που δεν εμπιστευόμαστε. Το πιο εύκολο πράγμα είναι το να μπούμε σε μια μηχανή αναζήτησης, να χτυπήσουμε μια αναζήτηση για κάτι που αναζητούμε, ποτήρια παραδείγματος χάρη, να κοιτάξουμε τα αποτελέσματα και να επιλέξουμε όποιο θα διαλέξουμε εμείς και να μας οδηγήσει σε ένα κατάστημα στο οποίο θα κάνουμε τις αγορές μας. Πρέπει να μάθουμε να αναγνωρίζουμε τις πραγματικές από τις πλασματικές σελίδες στα αποτελέσματα των μηχανών αναζήτησης. Γιατί μπορεί κάλλιστα μια πλασματική σελίδα να χρησιμοποιεί ως λέξη κλειδί την ονομασία ποτήρι και να μας κατευθύνει σε μια άλλη σελίδα στην οποία δεν θα είναι ηλεκτροκατάστημα, αλλά θα έχει σκοπό να υποκλέψει δεδομένα. Θα δούμε και στο τέλος συγκεκριμένη περίπτωση αυτού του πράγματος. Πώς πληγούμαστε πριν την αγορά? Όταν ψάχνουμε ένα ηλεκτρονικό κατάστημα για να κάνουμε μια αγορά, όταν θα μπούμε στο κατάστημα αυτό, κάνουμε τον πιο απλό έλεγχο. Ελέγχουμε τα βασικά στοιχεία του καταστήματος. Βγαίνουμε συνήθως στη σελίδα της επικοινωνίας και κοιτάμε να δούμε αν έχει επωνυμία, κάποιον υπεύθυνο, διεύθυνση η οποία να είναι υπαρκτή και να είναι είτε εντός Ελλάδας είτε εκτός Ελλάδας, τηλέφωνο επικοινωνίας οπωσδήποτε και κάποιο ηλεκτρονικό ταχυδρομείο. Αυτά τα στοιχεία μπορεί να φαίνονται απλοϊκά, αλλά είναι ουσιώδη ώστε να διασφαλίσουμε κατά ένα μικρό κομμάτι ότι το κατάστημα είναι υπαρκτό. Γιατί υπάρχουν καταστήματα τα οποία δεν αναφέρουν πουθενά τρόπο επικοινωνίας. Και το email από μόνο του δεν είναι ικανό να διασφαλίσει επικοινωνία από το ΚΕΠΚΑ σε περίπτωση που χρειαστεί επίλυση κάποιου προβλήματος. Διαβάζουμε την πολιτική απορρίτου. Τα σοβαρά καταστήματα έχουν κάποιον υπερσύνδεσμο, κάποιο link, στο οποίο αναφέρουν πολιτική απορρίτου, στον οποίο σύνδεσμο μέσα είναι ένα συνήθως μακρύ κείμενο, το οποίο αναφέρει πώς διαχειρίζονται τα προσωπικά μας δεδομένα που χρησιμοποιούν κατά την εγγραφή και τα δεδομένα της συναλλαγής στην οποία εκτελούν. Αν μπείτε σε κάποιο κατάστημα και ρίξετε μια ματιά, θα διαπιστώσετε πράγματα τα οποία δεν τα έχετε εντοπίσει. Τις περισσότερες φορές τα καταστήματα χρησιμοποιούν τα δεδομένα αυτά με την πρόφαση ενδεχομένως επεξεργασίας στατιστικής για να αξιοποιήσουν προς όφελος δικό τους τα στοιχεία αυτά. Το αν θα επιλέξετε να το κάνετε αυτό ή όχι είναι καθαρά δική σας επιλογή. Το οποίο όμως θα πρέπει να το γνωρίζετε πριν πραγματοποιήσετε τις αγορές σας. Πρέπει να είμαστε ενημερωμένοι. Ασφαλείς ιστότοποι. Όταν πλοηγούμαστε στο διαδίκτυο, θα πρέπει να ελέγχουμε δύο βασικά πράγματα, ιδίως όταν πρόκειται για καταστήματα ηλεκτρονικά. Ελέγχουμε να συνδεόμαστε με ασφαλείς συνδέσεις, το HTTPS. Αυτό διασφαλίζει, μαζί με τα έγκυρα πιστοποιητικά ασφαλείας, ότι δεν μπορεί να παρεμβληθεί κάποιος ανάμεσα σε εμάς και το ηλεκτρονικό κατάστημα που να υποκλέψει τα δεδομένα μας. Αν παρατηρήσετε στους φιλομετρητές σας, στους browsers, έχω εδώ δύο παραδείγματα για το Google Chrome και για τον Firefox. Όταν πληκτρολογείτε μια διεύθυνση, στην άνω αριστερή πλευρά του συνδέσμου, εάν χρησιμοποιείτε ασφαλή συνήθεια, θα δείτε μια κλειδαριά η οποία είναι κλειστή. Όταν το πιστοποιητικό ασφαλείας είναι έγκυρο, θα δείτε ότι αυτή η κλειδαριά θα είναι πράσινη ή θα είναι κλειστή κατά περίπτωση. Σε αυτή την περίπτωση διασφαλίζουμε ότι τα δεδομένα μας δεν μπορούν να υποκλαπούν από τρίτο όσο είμαστε σε αυτή τη σελίδα. Σε κάθε άλλη περίπτωση, όταν δεν υπάρχει κλειδαριά ή όταν δεν υπάρχει το HTTPS, που πλέον τα περισσότερα ηλεκτρονικά καταστήματα το προσφέρουν για να αυξήσουν την εμπιστοσύνη που δείχνουν καταναλωτές σε αυτά, βλέπουμε ότι στη μεσαία στήλη των εικόνων ότι δεν έχει κάποια επισήμανση που να μας λέει ότι είναι ασφαλής η σύνδεση. Όταν ένα πιστοποιητικό δεν είναι έγκυρο, βλέπουμε ότι επισημαίνεται με ένα κόκκινο χ ή διαγράφεται το HTTPS. Πλέον τα πιστοποιητικά ασφαλείας γίνονται ένα κύριο εργαλείο για να διασφαλίσουμε τα δεδομένα μας. Δεν θα πρέπει να δείχνουμε εμπιστοσύνη εύκολα σε κάποιο κατάστημα που δεν υλοποιεί ασφαλείς συνδέσεις. Γιατί η απώλεια δεδομένων σε αυτή την περίπτωση δεν αφορά την επίθεση κάποιου στον υπολογιστή μας,
αλλά αφορά οποιονδήποτε θα παρεμβληθεί από την μεταφορά των δεδομένων από τον υπολογιστή μας μέχρι εκεί που κρατά τα δεδομένα του το ηλεκτρονικό κατάστημα. Το οποίο πιστέψτε είναι πολύ μεγάλη διαδρομή και μπορούν να βρεθούν πάρα πολλοί που θα τα υποκλέψουν. Όσον αφορά τους κωδικούς σύνδεσης, όταν επισκεπτόμαστε κάποιο κατάστημα ηλεκτρονικό και θέλουμε να κάνουμε τις αγορές μας, τις περισσότερες φορές πρέπει να κάνουμε μια εγγραφή όπου θα εισάγουμε τα στοιχεία μας. Μεταξύ αυτών είναι κάποιο κωδικό για να συνδεόμαστε ασφαλώς με το κατάστημα. Όταν λοιπόν μας ζητάνε να εισάγουμε κάποιο κωδικό σύνδεσης, φροντίζουμε να δημιουργήσουμε ασφαλή κωδικό σύνδεσης. Αναμειγνύουμε κεφαλαία με μικρά γράμματα και χρησιμοποιούμε αριθμούς ή ακόμα και ειδικά σύμβολα, εάν μας το επιτρέπουν. Όπως βλέπετε στο παράδειγμα εδώ πέρα, είναι 8 αριθμοί και νούμερα και γράμματα, τα οποία βρίσκονται σε ανάμειξη, αντί να χρησιμοποιήσουμε το πιο κοινό, ας πούμε, μια ημερομηνία γέννησης. Που κατά περίπτωση εδώ πέρα είναι η Παγκόσμια Μέρα Καταναλωτή και η ημερομηνία που καθιερώθηκε. Αυτό κάνει πολύ πιο δύσκολη την επίθεση με λεξικά, όπως το λένε. Γιατί κάποιος που θα θέλει να επιτεθεί και να πάρει το κωδικό σύνδεσης, μπορεί να έχει μια λίστα με ημερομηνίες από 1η του 70 μέχρι σήμερα και να χτυπάει συνέχεια με αυτό το κωδικό μέχρι να γίνει επαλήθευση. Αν εμείς έχουμε κάτι τέτοιο το οποίο θα είναι απλό, οι πιθανότητες να το βρει είναι πολύ μεγάλες. Χρησιμοποιούμε ξεχωριστούς κωδικούς σύνδεσης για κάθε σελίδα. Όταν επισκεπτόμαστε το κατάστημα και μας ζητάει να κάνουμε εγγραφή, δεν χρησιμοποιούμε τον ίδιο κωδικό σύνδεσης με αυτό που έχουμε στον ηλεκτρονικό υπολογιστή μας ή σε άλλα καταστήματα. Γιατί ακόμη και αυτό αυξάνει τις πιθανότητες, αν θα γίνει επίθεση σε ένα ηλεκτρονικό κατάστημα, να επεκταθεί και σε άλλα καταστήματα που έχουμε επισκεφτεί. Και τέλος, φροντίζουμε να κρατάμε σε ασφαλές μέρος τους κωδικούς μας. Δεν χρησιμοποιούμε χαρτάκια στον ηλεκτρονικό υπολογιστή, τα οποία να προδίδουν τους κωδικούς μας. Πώς προηγούμαστε αφού έχουμε επιλέξει το προϊόν και είμαστε έτοιμοι για να επιλέξουμε τον τρόπο πληρωμής. Προσέχουμε στις αναδρομολογήσεις. Η αναδρομολόγηση τι είναι? Σε αρκετές ιστοσελίδες και στην Ελλάδα πλέον, αλλά κυρίως στο εξωτερικό, όταν έχουμε καταλήξει να κάνουμε την αγορά μας και θέλουμε πλέον να καταθέσουμε την πληρωμή, να δώσουμε την εντολή πληρωμής, υπάρχει πιθανότητα το κατάστημα το ίδιο να μην διαχειρίζεται την πληρωμή, αλλά να την αναθέτει σε ένα τρίτο άτομο ή μια τρίτη επιχείρηση να διεκπεραιώσει τις διαδικασίες πληρωμής. Σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να προσέχουμε, εκεί πέρα που αναφέρεται η σελίδα του φιλομετρητή μας, όταν επιλέγουμε να γίνει πληρωμή, το πώς αλλάζει αυτή η διεύθυνση. Θα πρέπει να ελέγχουμε ότι καταρχήν στο κατάστημα ότι θα γίνει αναδρομολόγηση σε σελίδα για να γίνει πληρωμή και θα πρέπει να ελέγχουμε την διεύθυνση που αναφέρει στην μπάρα διευθύνσεων του φιλομετρητή μας. Η αποσύνδεση είναι βέβαια πιο μετά, αλλά το αναφέρουμε εδώ πέρα. Όταν ολοκληρώσουμε τη συναλλαγή μας, φροντίζουμε πάντα να αποσυνδεόμαστε από το ηλεκτρονικό κατάστημα. Έτσι, δεν επιτρέπουμε σε τρίτον να πάρει δεδομένα από τα cookies που λέγαμε πριν. Όταν γίνεται αποσύνδεση, στέλνουμε σήμα το οποίο ζητάει ρητά να κλείσει η σύνδεση, η επικοινωνία αυτή που υπάρχει με το ηλεκτρονικό κατάστημα και να ορίσει την όποια συναλλαγή, είτε ως ολοκληρωθήσα είτε ως απορριφθήσα. Τι πρέπει να προσέχουμε για την πληρωμή? Όταν πληρώνουμε πιστωτική κάρτα, καταρχήν είναι δόκιμο και θεμιτό και προτιμητέο όταν χρησιμοποιούμε πιστωτική κάρτα να έχουμε μια κάρτα η οποία θα είναι αποκλειστικά για αγορές μέσω διαδικτύου. Αυτό μας προφυλάσσει σε περίπτωση που έχουμε κάποιο πρόβλημα ότι δεν θα χάσουμε ένα εργαλείο. Γιατί η πιστωτική κάρτα είναι ένα εργαλείο. Από εκεί και πέρα, η καλύτερη περίπτωση είναι να χρησιμοποιήσουμε μια προπληρωμένη κάρτα, στην οποία διασφαλίζουμε ότι δεν θα μπορέσει, σε περίπτωση που παρουσιαστεί κάποιο πρόβλημα, να υποκλαπεί ή να αμφισβητηθεί ποσό μεγαλύτερο από αυτό που έχουμε μέσα στην κάρτα. Εάν δεν είναι κάρτα η οποία χρησιμοποιούμε και δεν είναι προπληρωμένη, φροντίζουμε να έχουμε ένα ημερήσιο όρο συναλλαγών, το οποίο να αντιπροσωπεύει τις πραγματικές ανάγκες ανά ημέρα.
Όταν κάνουμε τραπεζικό έμβασμα, φροντίζουμε είτε όταν γίνεται ηλεκτρονικά είτε όταν γίνεται στο ταμείο, να αναφέρουμε σαν σχόλιο το ονοματεπώνυμό μας και τον αριθμό παραγγελίας. Αυτό διευκολύνει εμάς, σαν ΚΕΠΚΑ, σε περίπτωση που υπάρχει κάποια αμφισβήτηση ή έχουμε ερωτηματικό προϊόν, είτε αρνείται να παράσχει τις υπηρεσίες στο προϊόν, όπως έχει προσφυγεί ο πολιτής, να ανιχνεύσουμε καλύτερα την διαδρομή των χρημάτων και να μπορούμε να βεβαιωθούμε το πώς θα μπορεί να διεκπαιρεωθεί το ζήτημά σας. Για αυτόν τον λόγο ακριβώς αποφεύγουμε την αντικαταβολή. Γιατί εκεί πέρα δεν μπορούμε να έχουμε αυτό το ίχνος της πληρωμής. Αν και πλέον πολλές μεταφορικές έχουν αρχίσει να ζητάνε στοιχεία ταυτοποίησης όταν κάποιος ζητάει να γίνει παράδοση του θέματος με αντικαταβολή. Στο αυτό τώρα. Τι κάνουμε όταν καταπατώνουν τα δικαιώματά μας και ποιες είναι οι απάτες που μπορεί να προκύψουν μέσω του διαδικτύου. Πριν την αγορά, ελέγχουμε προσεκτικά την περιγραφή και τα χαρακτηριστικά των προϊόντων που πρόκειται να αγοράσουμε. Είναι σύνηθες στην λίστα των προϊόντων των ηλεκτρονικών καταστημάτων να εμφανίζονται χαρακτηριστικά τα οποία προσδίδουν αυξημένη αξία στο προϊόν με μεγάλα γράμματα στο όνομα του προϊόντος, και όταν μπαίνουν να δουν τα χαρακτηριστικά του προϊόντος, είτε να είναι υποδιέστερα, είτε να είναι ελλειπή, είτε να παρουσιάζουν την πραγματική εικόνα του προϊόντος, η οποία δεν είναι αυτή που αναφέρεται στην περιγραφή. Ελέγχουμε τη συμμορφώση με την κοινοτική οδηγία. Το 2011 η κοινοτική οδηγία 83 άλλαξε το πλαίσιο για τον καταναλωτή για τα ηλεκτρονικά καταστήματα και έδωσε καλύτερες και πιο σαφείς οδηγίες για το πώς θα πρέπει να υλοποιούνται και τι περιορισμούς θα πρέπει να έχει και τι θα πρέπει να παράσχει στον καταναλωτή. Στις υποχρεώσεις αυτές ανάμεσα αναφέρονται. Στο ηλεκτρονικό κατάστημα πρέπει να υπάρχει σαφής επισήμανση για την πληρωμή και την επιβεβαίωση της παραγγελίας. Το κατάστημα δηλαδή, όταν προτιθέμεθα να αγοράσουμε ένα προϊόν, θα πρέπει να αναφέρει ρητά ότι θα πρέπει να πληρωθεί αυτό το προϊόν και όταν φτάσουμε στο στάδιο της πληρωμής, θα πρέπει να γίνεται τελική επιβεβαίωση της παραγγελίας πριν φτάσουμε στο στάδιο της πληρωμής. Θα πρέπει να αναφέρει το συνολικό κόστος του προϊόντος. Όταν δηλαδή φτάσουμε στο σημείο που επιβεβαιώνουμε την παραγγελία μας, θα πρέπει να αναφέρεται το προϊόν που έχουμε επιλέξει, μαζί με το κόστος του προϊόντος με το ΦΠΑ, εάν υπάρχει, καθώς και το κόστος μεταφορικών ή των πρόσθετων δαπανών που προσθέτει το κατάστημα. Τέλος, είναι ένα θέμα το οποίο δεν το δίνουμε πολύ σημασία και ο νόμος αυτός, η οδηγία αυτή, έχει δέσει πολύ καλές βάσεις και ευτυχώς τα περισσότερα καταστήματα έχουν συμμορφωθεί με αυτό, γιατί ίσως είναι και η μεγαλύτερη παγίδα. Απαγορεύει τα προσυμπληρωμένα τετραγωνίδια. Όταν δηλαδή ψωνίζουμε σε ένα κατάστημα και επιλέγουμε κάποια προϊόντα, απαγορεύεται να μας προσφέρει κάποιο προϊόν ή κάποια υπηρεσία ως προεπιλογή. Δηλαδή, παράδειγμα, όταν αγοράζουμε ένα ηλεκτρονικό υπολογιστή και προσφέρει σαν έξτρα μία τσάντα μεταφοράς. Απαγορεύεται να προσφέρει προεπιλεγμένα την τσάντα αγοράς αν δεν έχουμε επιλέξει εμείς από μόνοι μας. Για να αποφευχθούν έτσι πρόσθετες χρεώσεις, τις οποίες δεν μπορούμε να ελέγξουμε. Τι κάνουμε όταν είναι να παραλάβουμε το προϊόν? Φροντίζουμε καταρχήν να έχουμε κρατήσει αντίγραφο της παραγγελίας που έχουμε υποβάλει στο ηλεκτρονικό κατάστημα. Τα περισσότερα καταστήματα πλέον, βέβαια, μας αποστέλνουν αντίγραφο της παραγγελίας στην διεύθυνση του ηλεκτρονικού ταχυδρομείου που έχουμε υποβάλει, αλλά καλό είναι να κρατάμε και εμείς αντίγραφο. Εάν δεν έχουμε ξαναψωνίσει από το κατάστημα ή η εμπιστοσύνη που του έχουμε δεν είναι άμεσα μετρήσιμη, καλό είναι να κρατάμε και ένα snapshot που λέμε, μια εικόνα από τη σελίδα του καταστήματος που ψωνεί προϊόν. Ελέγχουμε το ποσό χρέωση στην εξέλιξη της παραγγελίας να είναι στη συμφωνία. Ελέγχουμε δηλαδή ότι αυτό που παραγγείλαμε με αυτά τα στοιχεία που μας δόθηκαν στην ολοκλήρωση της παραγγελίας είναι αυτά με τα οποία παραλάβαμε και αυτά που αναφέρουν στο στοιχείο στην απόδειξη, ας πούμε, στο τιμολόγιο που έχουμε παραλάβει. Ελέγχουμε τη συμφωνία των πρόσθετων χρεώσεων, αν αυτά είναι μεταφορικά, αν αυτά είναι αντικαταβολή. Ελέγχουμε ότι είναι αυτά όντως που δηλώθηκε από το κατάστημα στην παραγγελία μας.
και ελέγχουν την κατάσταση του δέματος κατά την παραλαβή. Όταν μεταφέρεται ένα δέμα μεταφορική, οι μεταφορικές ασφαλίζουν το δέμα για το 80% της αξίας του. Αυτή την ασφάλεια βέβαια την αναλαμβάνει ο πολιτής. Εμείς δεν έχουμε άμεση επαφή με αυτό. Αλλά σε περίπτωση που η κατάσταση του δέματος δεν είναι όπως πρέπει να είναι, δηλαδή αν είναι τσαλακωμένο το κυβότιο σε σημείο που να μας βάλει υποψίες ότι μπορεί να έχει αλλοιωθεί το περιεχόμενό του, ενημερώνουμε τον μεταφορέα, επικοινωνούμε με τον πολιτή και κανονίζουμε την επιστροφή του. Αφού έχουμε ολοκληρώσει τις αγορές μας, έχουμε παραλάβει το προϊόν μας, τι μπορούμε να έχουμε υπόψη μας. Με την Κοινοτική Οδηγία 44 του 1999 ορίζεται σαφές όριο για την εγγύηση των προϊόντων. Τα προϊόντα που παραδίδονται εντός Ευρωπαϊκής Ένωσης έχουν υποχρεωτικά ελάχιστη διάρκεια εγγύησης 2 έτη. Αυτό είναι άσχετα από το τι ορίζει ο κάθε κατασκευαστής ή ο κάθε πολιτής. Οι εγγυήσεις που παρέχονται από τους πολιτές, από κάποιο κατάστημα δηλαδή, θεωρούνται εμπορικές εγγυήσεις. Ακόμα και αν ένα κατάστημα ορίζει ότι ένα προϊόν παρέχεται χωρίς εγγύηση, αυτό δεν καταργεί την υποχρέωση εγγύησης 2 ετών. Η εγγύηση αυτή που παρέχεται ισχύει και για καινούργια προϊόντα και για μεταχειρισμένα. Απλά στην περίπτωση των μεταχειρισμένων, εάν υπάρχει συμφωνία μεταξύ του πολιτή και εμάς, μπορεί αυτή η εγγύηση να μειωθεί μέχρι το 1 έτος. Κάτω από 1 έτος δεν μπορεί να μειωθεί. Και κύρια ευθύνη της εγγύησης έχει ο πολιτής. Το οποίο είναι ένα θέμα στο οποίο πολλοί καταναλωτές έχουν πέσει θύματα. Όταν δηλαδή τίθεται θέμα εγγύησης, τα περισσότερα καταστήματα φυσικά συνήθως, γιατί εκεί πέρα τίθεται το πραγματικό ζήτημα, ζητάνε να επιστρέψουμε εμείς με δικά μας έξοδα το προϊόν στην αντιπροσωπεία. Δεν ισχύει αυτό. Την ευθύνη εγγύησης, ασχέτως αν καλύπτει από τον κατασκευαστή, την έχει ο πολιτής. Θα πρέπει το προϊόν να επιστρέψει στο κατάστημα από το οποίο το αγοράσαμε, με την απόδειξη αγοράς και να ζητήσουμε από τον πολιτή να ενεργοποιήσει τη διαδικασία της εγγύησης για να επιδιορθωθεί ή να αντικατασταθεί το προϊόν. Τι μπορούμε να κάνουμε τώρα αν τα δικαιώματά μας έχουν καταπατηθεί? Είτε για παραπλανητικά στοιχεία, είτε για οποιοδήποτε άλλο λόγο, είτε για λόγους εγγύησης. Η Κοινοτική Οδηγία 83 του 2011 θέτει έναν πολύ χρήσιμο όρο, ειδικά για τις αγορές μέσω διαδικτύου, ο οποίος λέγεται επαναχώρηση αγοράς. Η επαναχώρηση ισχύει γενικότερα, πέρα από τις αγορές μέσω διαδικτύου, για αγορές από απόσταση. Δηλαδή, οποιοδήποτε αγορά έχει γίνει, στην οποία εμείς δεν είχαμε φυσική επαφή με τον πολιτή. Το δικαίωμα αυτό μας δίνει την άνεση, να το πω έτσι, να επιστρέψουμε για οποιοδήποτε λόγο ένα προϊόν στον πολιτή εντός 14 ημερών, χωρίς να υπάρχει κάποιος λόγος. Αν δηλαδή για οποιοδήποτε λόγο ένα προϊόν το οποίο αγοράσαμε δεν ικανοποιεί τις ανάγκες μας, δεν ανταποκρίνεται στις ανάγκες μας, είτε δεν είναι επιθυμητό, μπορούμε να το επιστρέψουμε εντός 14 ημερών, χωρίς καμία υποχρέωση προς τον πολιτή και να μας επιστρέφουν φυσικά τα χρήματα. Σε περίπτωση δε που το δικαίωμα περί παραχώρησης δεν αναφέρεται ρητά στην ιστοσελίδα του καταστήματος, αν δηλαδή δεν το αναφέρουν ότι έχουμε δικαίωμα να υπαναχωρήσουμε από την αγορά, ο χρόνος αυτός επιτείνεται στο 1 έτος. Δηλαδή, ακόμα και 1 χρόνο μετά την αγορά, μπορούμε να επιστρέψουμε το προϊόν. Φυσικά, σε αυτή την περίπτωση θα πρέπει να θέσουμε ως όρο ότι το προϊόν θα πρέπει να είναι σε κατάσταση η οποία να δικαιολογεί την επαναχώρησή του. Η περίοδος επαναχώρησης δεν ξεκινάει από τη στιγμή που θα παραλάβουμε το προϊόν στα χέρια μας, όχι από τη στιγμή της αγοράς στο ηλεκτρονικό κατάστημα. Η δεύτερη περίπτωση που μπορεί να μας βοηθήσει να διαχειριστούμε περιπτώσεις καταπάτησης δικαιωμάτων, δεν ξέρω κατά πόσον έχει εφαρμοστεί επί του πρακτέου στην Ελλάδα, αλλά στο εξωτερικό εφαρμόζεται κατά κόρον, είναι η επιστροφή χρέους πιστωτικής κάρτας, το chargeback όπως λέμε. Αυτή η μέθοδος νομοθετήθηκε με τις δύο οδηγίες, την 64 του 2007 και την 48 του 2008, ως τρόπο αντιμετώπισης περιπτώσεων κατά των οποίων είχαν κλαπεί ή αντιγραφεί πιστωτικές κάρτες. Αλλά επεκτάθηκε μετέπειτα και σε τρόπο διαχείρισης disputes
Δηλαδή, αμφισβήτησης χρεώσεων από πολιτών, οι οποίοι δεν δέχονται να επιστρέψουν τα χρήματα σε εμάς. Σε αυτή την περίπτωση, βέβαια, μεσολαβεί και η τράπεζα, αλλά μπορεί να γίνει να ζητήσουμε τα χρήματά μας πίσω, ακόμα και αν ο πολιτής δεν διατίθεται να μας τα επιστρέψει. Κλείνοντας, να δούμε μερικές περιπτώσεις από απάτες που μπορούμε να συναντήσουμε στο διαδίκτυο και πώς να τις αποφύγουμε. Μία περίπτωση είναι οι έμεσες ή τυφλές υποκλοπές μέσω μηνυμάτων ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Στην περίπτωση αυτή, μας έρχεται κάποιο μήνυμα στο ηλεκτρονικό ταχυδρομείο, στο οποίο μας ενημερώνει, ας πούμε, ένα παράδειγμα το οποίο έχει γίνει πολλές φορές στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, από κάποια τράπεζα που μας λένε ότι για λόγους αναβάθμισης, για λόγους ενημέρωση των λογαριασμών τους, μας ζητάνε να πατήσουμε σε έναν υπερσύνδεσμο που θα μας οδηγήσει σε μια σελίδα για να εισάγουμε τους κωδικούς μας εκ νέου για να επιβεβαιωθεί ο λογαριασμός μας. Οποιοδήποτε ηλεκτρονικό κατάστημα ή τράπεζα, είτε οποιοδήποτε ιστοσελίδα ζητάει την εγγραφή μας, δεν υπάρχει περίπτωση να μας ζητήσει να αλλάξουμε τους κωδικούς μας μέσω ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Ειδικά μέσω συνδέσμου ηλεκτρονικού ταχυδρομείου. Στην δε περίπτωση αυτή, αν δηλαδή όντως έχει υπάρξει περίπτωση παραβίασης ή αναβάθμισης και μας ζητάνε να ενημερώσουμε τους κωδικούς μας, ο σύνδεσμος που θα μας έχουν υποβάλει στο μήνυμα θα μας παραπέμπει στην ηλεκτρονική σελίδα που εκεί πέρα θα πρέπει να υποβάλουμε τους κωδικούς μας. Στην περίπτωση αυτή προσέχουμε ιδιαίτερα, όταν ανοίγουμε το μήνυμα, να κοιτάμε τη διεύθυνση του συνδέσμου. Ο σύνδεσμος αναλύεται σε δύο κομμάτια. Όταν δηλαδή βλέπουμε έναν σύνδεσμο που θέλουμε να το κάνουμε κλικ να μας οδηγήσει μια ιστοσελίδα. Το πρώτο κομμάτι είναι αυτό που εμφανίζεται στο κείμενο και το δεύτερο κομμάτι είναι αυτό το οποίο θα μας οδηγήσει. Είναι πολύ εύκολο το να βάλουμε σαν κείμενο μια διεύθυνση μιας τράπεζας και να το βάζουμε να μας οδηγήσει σε μια πλασματική ιστοσελίδα στην οποία μπορούμε να κάνουμε υποκλοπή στοιχείων. Γι' αυτό όταν επιλέγουμε τέτοιους συνδέσμους, πάντα αφού θα κάνουμε το κλικ, κοιτάμε τη σελίδα στην οποία μας οδήγησαν να είναι όντως η σελίδα την οποία πρέπει να οδηγηθούμε. Προσέχουμε πραγματικές προσφορές. Όποια προσφορά μας φαίνεται πολύ καλή για να είναι αληθινή, τις περισσότερες φορές είναι πολύ καλή για να είναι αληθινή. Δεν είναι δυνατόν ένα προϊόν το οποίο έχουμε βρει σε ένα ηλεκτρονικό κατάστημα, παραδείγματος χάρη 100 ευρώ, σε ένα άλλο κατάστημα το βρίσκουμε 10 ευρώ και να λέμε «Α, είναι ευκαιρία». Οι περιπτώσεις αυτές είναι ελάχιστες. Γι' αυτό, στην περίπτωση αυτή, εξετάζουμε πολύ προσεκτικά τα χαρακτηριστικά του προϊόντος και την κατάσταση του προϊόντος. Μπορεί δηλαδή να αναφέρονται τα ίδια χαρακτηριστικά, αλλά κάτω-κάτω σε κάποιο μικρό σημείο να αναφέρει ότι το προϊόν είναι προβληματικό ή ότι δεν λειτουργεί ή ότι είναι μεταχειρισμένο. Προσέχουμε επίσης την υπόσχεση υπαρχής υπηρεσιών από πληρωμή. Στην περίπτωση αυτή, είναι βέβαια λίγο εκτός θέματος, γιατί δεν έχει αυτό καθεαυτό σχέση με τις αγορές, αλλά έχει σχέση με το ηλεκτρονικό ταχυδρομείο και οι απάτες που έχουν πέσει θύματα αρκετοί Έλληνες, ειδικά αυτή την τελευταία τριετία. Μας έρχονται ηλεκτρονικά μηνύματα, στην οποία μας κάνουν κάποια προσφορά, γιατί μας ζητάνε εργασία κάποιες εταιρείες. Ενθουσιασμένοι κάποιοι και την περίοδο που διανύουμε, κάνουμε κλικ, βλέπουμε στοιχεία με ενδεχομένως ελκυστικά πακέτα αποδοχών. Καταλήγουμε να παραδώσουμε τα στοιχεία σε αυτούς και σε μετέπειτα επικοινωνία μας λένε ότι για να γίνει η πρόσληψη, ας πούμε, ή η απασχόλησή μας, θα πρέπει να καταβάλουμε κάποιο ποσό. Αυτό την τελευταία τριετία έχει γίνει επανειλημμένα και έχουν πέσει θύματα αρκετοί συμπολίτες μας σε όλη την Ελλάδα. Οπότε θέλει προσοχή. Και το τελευταίο φυσικά, το οποίο γίνεται και χρόνια, οι κληρονομιές. Προσέχουμε οποιοδήποτε μηνύματα και φυσικά δεν απαντάμε. Αναφέρουν από Αίγυπτο, από Μπαχρέιν, από Κατάρ, Σενεγάλη. Αναφέρουν ότι είναι κάποιος ο οποίος κληρονόμησε κάποιον θείο ή κάποιον πολιτικό, ξέρω εγώ, και θέλει να διαρρεύσει ένα μεγάλο χρηματικό ποσό για λόγους φορολογικούς ή για λόγους προσωπικούς και ψάχνει κάποιον αντιπρόσωπο ουσιαστικά, στον οποίο θα μεταβιβάσει αυτό το ποσό με κάποιο μερίδιο. Οι περιπτώσεις αυτές δεν υφίστανται. Εκ των πραγμάτων δεν υφίστανται, γιατί
δεν θα γινόταν κάποιος να λειτουργήσει ως αντιπρόσωπος με εμπιστοσύνη σε κάποιον που δεν γνωρίζει. Ακόμη μία περίπτωση με λέει η κυρία Μολύβα, την οποία είχαμε πρόσφατα. Έχει παρατηρηθεί να αποστέλλονται μηνύματα στα κινητά μας τηλέφωνα, στα οποία λένε, ξέρω εγώ, σε είδα στο μπαρ και μου άρεσες, το τηλέφωνο σου μου το έδωσε ο τάδε. Τα οποία μηνύματα, αν προσέξετε, αν διαβάσετε προσεκτικά, προέρχονται από αριθμό του εξωτερικού, αλλά στο τέλος του μηνύματος αναφέρει αριθμό του εσωτερικού. Αν επιχειρήσετε να απαντήσετε σε αυτό το μήνυμα, θα χρεωθείτε στον αριθμό του εξωτερικού. Η οποία όμως τις περισσότερες φορές δεν είναι απλή χρέωση μηνύματος. Να πείτε ότι ξέρω εγώ χρεώθηκα 1-2 ευρώ. Είναι εγγραφή σε υπηρεσία. Θα έχετε δηλαδή τακτικά χρέωση σε υπηρεσία την οποία έχετε στείλει κάποιο μήνυμα και θεωρούν ότι έχετε αποδεχτεί τη χρέωση. Στην οποία φυσικά δεν μας δίνουν κάποιο τρόπο διαγραφής. Έχουμε αποστείλει. Εκκρεμεί να αποσταλεί η καταγγελία στην Επιτροπή Τηλεπικοινωνιών για να πάρουμε μια γραπτή απάντηση και μια δέσμευση στις εταιρείες κινητής τηλεφωνίας για το πώς μπορεί να αποφευθεί αυτό το φαινόμενο. Σε περίπτωση λοιπόν που καταπατώνται τα δικαιώματά μας, για τα καταστήματα εντός Ελλάδος μπορούμε να απευθύνομαστε φυσικά σε εμάς, στο ΚΕΠΚΑ, και να ενημερωνόσαστε από τη σελίδα μας στο blogspot, το kepka.blogspot.com και στο Facebook. Και από εκεί και πέρα για αγορές εκτός Ελλάδος, είτε μπορείτε να έρθετε σε εμάς και να μεσολαβήσουμε εμείς, είτε εσείς απευθείας, στο Ευρωπαϊκό Κέντρο Καταναλωτή, το οποίο διαχειρίζεται ο σύμβουλος του καταναλωτή και διαχειρίζεται ουσιαστικά θέματα τα οποία αφορούν το καταναλωτικό δίκαιο σε όλη την Ευρωπαϊκή Ένωση. Αυτά τα λίγα είχα να πω, ελπίζω να ήταν διαφωτιστικά. Στη διάθεσή σας για ερωτήσεις. Δηλαδή μαζεύεις λεφτά κατά κάποιο τρόπο, καθώς βλέπεις διαφημίσεις. Τώρα, εγώ πήγα και στην Neobooks, έβλεπα διαφημίσεις κάθε μέρα, κάθε πράγμα δηλαδή τις έβλεπα, ανάλογα τι ώρα κάνεις το account σου, κάθε 24 ώρες δεν κάνεις καινούριες διαφημίσεις, 8-9, καμιά φορά και 15 διαφημίσεις. Οι Neobooks το έκανε και καλά φίλοι και προγραμματιστές, κομπιουτεράκι και σκούτσα, ότι είναι, δηλαδή ότι υπάρχει. Έμπαινε και στην κλίξη. Στο να βρέσεις διαφημίσεις και να φέρνεις αυτό το λίγο τα λεφτά, να βρέσεις παιχνίδια. Πήγα να μίλησα και οι best books. Τώρα, θα δω μικρό παράδειγμα απαραίτητα. Δεν είναι κάτι να το βλέπω. Πώς εγώ, που μου το είπε ένας φίλος, ξέρεις κάτι, μπορεί να βρέσεις διαφημίσεις και να παίρνεις 0,01. Δεν θυμάμαι κι αν είχα δώσει. Έλεγε παιδί μου ότι αν φτάσουν τα λεφτά και αν τους βλέπεις διαφημίσεις και 2 ευρώ, από 2 ευρώ και πάνω, μπορείς να τα βγάλεις. Έχεις το δικαίωμα. Εγώ, αν τώρα ξαναμπω στο τέτοιο, πώς θα ξέρω ότι αυτό είναι αληθινό, ότι για τις διαφημίσεις που βλέπω θα πάρω τα λεφτά, εφόσον δώσω κάποιο χαρακτηριστικό λογαριασμό ή κάποια κάτι. Αυτό δεν το έχω ακούσει. Αν το ποσό που προσφέρουν είναι πολύ μικρό, πολύ πιθανόν να είναι και πραγματικό. Γιατί αυτό το τύπο διαφημίσεις, όπως και οι διαφημίσεις στις μηχανές αναζήτησης ή στις ιστοσελίδες που βλέπουμε, λειτουργούν με το κλικ. Δηλαδή, κάποιος που θα διαφημιστεί, προβάλλεται η διαφήμιση του σε μια ιστοσελίδα ή σε μια μηχανή αναζήτησης, αλλά δεν χρεώνεται. Όταν οποιοδήποτε θα κάνει κλικ στο σύνδεσμο για να πάει στην διαφήμιση, τότε θα χρεωθεί. Ενδεχομένως, αν το ποσό που δίνουν είναι πολύ μικρό, ενδεχομένως δεν είναι και πραγματικό. Αλλά από εκεί και πέρα. Ναι. Ναι, αυτό λίγο δύσκολο. Γιατί να κάνουμε αγορές από ηλεκτρονικά καταστήματα
αφού υπάρχουν τόσοι κίνδυνοι. Και δεύτερον, κάνοντας αγορές από ηλεκτρονικά καταστήματα, οι κατασκευατάρχοι ντόπιοι ή σε όλη την Ελλάδα, τι θα κάνουν αυτοί? Θα κλείσουν τα μαγαζιά τους? Να σας απαντήσω και τα δύο. Θα απαντήσω πρώτα στο δεύτερο και μετά στο πρώτο. Για τα φυσικά καταστήματα. Ζούμε σε μία πόλη των 25.000 περίπου. Οπότε, αυτό το αναφέρω μετέπειτα. Σε μία πόλη 25.000 κατοίκων. Αν κοιτάξουμε λίγο περισσότερο τι γίνεται στην Ελλάδα και στον κόσμο, θα δούμε ότι πλέον, αντίθετα με το ότι ίσχυε στην αρχή των ηλεκτρονικών καταστημάτων, τα περισσότερα καινούργια ηλεκτρονικά καταστήματα που ιδρύονται είναι καταστήματα τα οποία υπήρχαν σε φυσική κατάσταση πιο πριν. Μας είπατε 30 κινδύνους, εγώ το ναι. 30 κινδύνους. Αν υπολογίσουμε αυτά εδώ, αξίζει τον κόπο? Θα επανέλθω με την κοπέλα. Ναι. Προσφέρει πολύ μεγαλύτερο εύρος προϊόντων. Δηλαδή, σε αγορές οι οποίες δεν υπάρχουν σημαντικές διακοιμάσεις από προϊόν σε προϊόν, ενδεχομένως να μην είναι τόσο μεγάλο το όφελος. Ή σε προϊόντα στα οποία είναι ελεγχόμενες οι τιμές. Αλλά σε προϊόντα. Να δώσω συγκεκριμένο παράδειγμα, αν μου επιτρέπετε. Μια τηλεόραση. Μια τηλεόραση, ακριβώς αυτό θα έλεγα. Μια τηλεόραση. Αν προσέξετε τα προϊόντα που υπάρχουν σε τηλεοράσεις, για κάθε μία διάσταση σε διαγώνιο, κάθε εταιρεία βγάζει γύρω στα 15 διαφορετικά μοντέλα. Μπορεί δηλαδή σε ένα κατάστημα φυσικό να πάτε να δείτε μια τηλεόραση την οποία την έχει 150 ευρώ και μια φαινομενικά ίδια τηλεόραση της ίδιας μάρκας σε ένα άλλο κατάστημα να την έχει 250 ευρώ. Εκεί πέρα τίθεται το θέμα του πολιτή. Γιατί οι πολιτές. Οι κίνδυνοι όμως. Οι κίνδυνοι σαφώς και υπάρχουν. Γι' αυτό κάνουμε την ομιλία σήμερα, για να ενημερωθούμε και για τους κινδύνους και για τα ωφέλη. Θα πρέπει να βλέπουμε τα χαρακτηριστικά και να αναγνωρίζουμε τους κινδύνους. Αυτό είναι το ζητούμενο. Το ηλεκτρονικό εμπόριο δεν φτιάχτηκε για να αντικαταστήσει τα φυσικά καταστήματα. Φτιάχτηκε για να ενισχύσει. Και πιστέψτε με, μέσω του ηλεκτρονικού εμπορίου υποφελήθηκαν και πολλά φυσικά καταστήματα. Γιατί, να σας το πω συγκεκριμένα, γιατί εξανάγκασαν ουσιαστικά τα φυσικά καταστήματα να διευρύνουν την γάμα των προϊόντων τους. Αν δηλαδή κάποιος έβλεπε ένα προϊόν συγκεκριμένο το οποίο δεν υπήρχε σε ένα φυσικό κατάστημα, το έπαιρνε το ηλεκτρονικό κατάστημα. Πλέον θα το αναζητήσει και στο φυσικό. Ναι, αλλά δεν κλείνουν έτσι τα καταστήματα. Γιατί να κλείσουν? Αναγκάζονται απλά να εξυγχρονιστούν. Βλέπει μια τιμή, ας πούμε, στο ηλεκτρονικό κατάστημα 150 ευρώ. Έτσι, και το βλέπει το άλλο 250. Αν μιλάμε για τόσο μεγάλες διαφορές, θα πρέπει να το δούμε λίγο χρονικά, έτσι. Εκ των πραγμάτων, το να ζει κάποιος σε μια περιοχή με μικρή. Δεν έχω μαγαζί, εγώ είμαι. Ναι, το καταλαβαίνω. Αυτό είναι το θέμα. Πρέπει να καταλάβουμε και την οτροπία του κοινωνικού εμπορίου και την πρακτικότητα σε πραγματικό επίπεδο. Αλλά θα πρέπει να αναγνωρίζουμε και τη διαφορά μεταξύ τους. Οπωσδήποτε έχει διαφορά, αλλά πρέπει να σκεφτούμε και τους εμπόρους που έχουν τα καταστήματα. Σίγουρα, ακριβώς γι' αυτό η σύγκριση θα πρέπει να γίνει σε πραγματική βάση. Όταν δηλαδή θα αγοράσουμε ένα προϊόν από ένα φυσικό κατάστημα, δεν θα πρέπει να αναμένουμε να είναι η ίδια τιμή από κάποιο ηλεκτρονικό κατάστημα, το οποίο ενδεχομένως να διαχειρίζεται χιλιάδες μέλη. Αυτό. Παρακαλώ. Εγώ θα φέρω ένα παράδειγμα και ένα ερώτημα. Το παράδειγμα είναι το εξής. Ένα συγκεκριμένο προϊόν προσπάθησα να το αγοράσω. Βρέθηκαν 7 καταστήματα ηλεκτρονικά, οι τιμές κυμαίνονταν από 220 ακριβώς μέχρι 300. Χαρακτηριστικά όλα ίδια. Προδιαγραφές όπως τα είπατε. Η γνώμη του είναι να πάρω τον 220. Μου έρχεται με το μαγικό δεύτερο χέρι, τι κάνει το κέρκα. Έχω όλα τα πάντα. Γιατί υπάρχει μια απόκληση, πραγματική απόκληση. 220 με 300. Αυτό είναι. Καταρχήν. Και παίρνω τον 220 σαν καταναλωτής. Όλες τις προδιαγραφές, όλα τα μέτρα ασφαλείας παίρνω. Ψάχνω τα πιο μικρά γράμματα. Και ξαφνικά μου έρχεται το πακέτο αυτό, υπάρχει ένα ελάττωμα, κατασκευή, μεταχειρισμένο, οτιδήποτε. Τι μπορώ να κάνει μέσα στο κέρδο. Να το γυρίσει πίσω σε ένα.
Καταρχήν, να θέσω λίγο στο κομμάτι της διαφοράς τιμής που είπατε. Φυσικά και θα υπάρχει διαφορά τιμής, γιατί ζούμε σε ελεύθερη αγορά. Το από εκεί και πέρα, το αν εσείς θεωρείτε αποδεκτή τη διαφορά της τιμής ή όχι, είναι καθαρά προσωπικό σας κριτήριο. Από εκεί και πέρα, αυτό που μπορούμε εμείς σαν ΚΕΠΚΑ να κάνουμε, εάν επιλέξετε το προϊόν των 220 ευρώ, αν ελέγξετε και είναι σύμφωνο με τις προδιαγραφές που αναφέρονται στο συγκεκριμένο κατάστημα, έτσι, μιλάμε όταν θα επιλέξετε το προϊόν των 220 ευρώ, ότι θα ανταποκρίνετε σε αυτό που ανέφερε στο συγκεκριμένο κατάστημα. Αν δεν είναι αυτό που αναμένατε, από εκεί πέρα μπορούμε να το διαχειριστούμε σαν καταγγελία κανονικά, με αυτό που ανέφερε. Να ζητήσετε τα χρήματά σας πίσω, να επιστραφεί το προϊόν. Αν είναι μέσα στην εγγύηση. Ναι, ναι. Είναι ένα πρακτικό θέμα το οποίο πραγματικά ο καταναλωτής πρέπει να έχει. Ακριβώς για αυτόν τον λόγο έχουν γίνει πλέον τα ηλεκτρονικά καταστήματα πιο ευσυνείδητα. Γιατί ποντάρουν ακριβώς αυτόν τον λόγο. Ακόμα και τα καταστήματα που έχουν ακριβότερες τιμές θέλουν να κερδίσουν την εμπιστοσύνη των καταναλωτών. Γιατί ακριβώς δεν τους συμφέρει να έρθουν αντιμέτωποι με περιπτώσεις αλλαγών, με περιπτώσεις που θα γίνει αμφισβήτηση, ξέρω εγώ, χρηματική. Θέλουν να χτίσουν εμπιστοσύνη. Ώστε μετέπειτα, βασιζόμενοι στο μερίδιο αγοράς τους, ενδεχομένως και να ανεβάσουν και τις τιμές. Οι καταναλωτές είμαστε ρυθμιστικός παράγοντας στην τιμή των προϊόντων. Ναι, γιατί κάποιος μου είπε όχι να πάρει στον 300, ποιος και εγώ. Άλλος είπε το 220 και άλλος είπε ενδέχεται να έρθει με τηλεοπτικό ρεύμα. Και όλες οι προδιαγραφές είναι οι χαρακτηριστικά τα ίδια. Άρα το ΚΕΠΚΑ είναι. Φυσικά. Διαχειριζόμαστε τέτοιες καταγγελίες τώρα, αυτή τη στιγμή. Όπως και τρόφιμα, παρασμένα τρόφιμα κλπ. Έχουμε μια τέτοια περίπτωση που διαχειριζόμαστε αυτή τη στιγμή. Τώρα είναι σε εξέλιξη. Αυτό δούμε το αποτέλεσμα. Πιστεύουμε να δικαιωθούμε για το αποτέλεσμα. Άλλες ερωτήσεις έχετε? Κάτι, έστω και κάποιος που αγόρασε κάτι και είχε μια προσωπική εμπειρία, μήπως θέλετε να πείτε κάτι ή κάποια περιπέτεια μέσα από τις αγορές? Ναι. Όσον αφορά την αγορά και το όποια πρέπει να χρησιμοποιήσουμε, και γιατί πρέπει να χρησιμοποιήσουμε από το εμπορίο, το ελληνικό εμπόριο. Παράδειγμα, δεν θέλω να φέρω κατάστημα για να πάει να πάρω να εμποδίσει. Ας πούμε το Δημήτρη Φίλος που είναι το καλύτερο και καλύτερη τιμή. Θέλω να εμπιστευτώ τον Δημήτρη που είναι και φίλος, όλοι οι λίγο πολύ στην αγορά είμαστε μεταξύ μας φίλοι και εμπιστευόμενοι στους εμπόρους της τοπικής αγοράς. Του λέω, είναι καλή τιμή, Δημήτρη. Του λέει καλύτερη, αλλά δεν δικαιούμαι εγώ. Δεν πες λίγο στο. Πες λίγο στο κομπιούτερ, τι λέει. Για να σε λέω εγώ, προσβάλλεις. Μπαίνει και είχε 750 έπρεπε να του πάρω από το κατάστημα και έκανε 620. Δηλαδή μια διαφορά 130 ευρώ. Του λέω το τι λένε. Σκόρπια έφυγα. Δηλαδή σημαίνει ότι κάνουμε τις συγκρίσεις, πάμε στο δικά καταστήματα να ψηφίσουμε, αλλά τα χειρότερα προϊόντα που μπορούμε να έχουμε καλύτερες τιμές είναι τα μικρά προϊόντα. Τώρα ένα πλυντήριο, ένα ψυγείο, εταιρείες του ηλεκτρονικού εμπορίου δεν μεταφέρονται μεταφορικά και ό,τι άλλο. Οπότε αυτές τις τιμές που τρέχονται μέσα είναι χωρίς τα μεταφορικά. Τα μεταφορικά τα δίνουν στην Αθήνα ή στην Θεσσαλονίκη. Τα υπόλοιπα πρέπει να συνοηθείς ήδη την εταιρεία, που το θέλεις στο σπίτι, θέλεις στην μεταφορική που να τα πάρεις, δηλαδή πρέπει τώρα που είναι. Άρα, στις τιμές αυτές και αυτά τα πράγματα, ότι μπορεί, ας πούμε, ένα 50 παραπάνω να σας στοιχήσει από τη τιμή που έχει ένα προϊόν μεγάλο. Τώρα, μια μικρή τηλεόραση, ή κάτι το οποίο μπορεί να φύγει είναι εύκολο. Αλλά το μικρά πράγματα είναι δύσκολο. Αυτό να δεις ένα παράδειγμα, πρέπει να τα προσέχουμε τα πράγματα. Σίγουρα βοηθάει την τοπική κοινωνία, γιατί τα μαγαζιά δικά μας είναι, φίλος μας είναι, ο συγκάτοικος ή οποιοδήποτε, αλλά ας κάνουμε και κάποιες τιμές. Γιατί τα αγοράζουμε, τα πουλάμε μια τιμή άρθρα, σημαίνει ότι θα θέλουμε να φύγει το κατάστημα. Ή υπάρχει υπερκέρδος, ή δεν ξέρω, λειτουργικά έξοδα. Αυτό θέλω να πω.
Η αλυσίδα είναι αυτό. Θα πάρεις εσύ από τον τοπικό, ο τοπικός θα πάρει από σένα. Συμφωνώ. Έτσι. Αλλά όταν έχει μεγάλη τιμή. Εντάξει, θα ψάξεις να πας σε άλλο κατάστημα. Δεν συζητάμε. Δεν το πάμε στο τοπικό κατάστημα. Αλλά δεν έχει 200 ευρώ διαφορά. Και από την τοπική κοινωνία μπορεί να κάνεις επιλογή. Να πας όχι, δεν θα το κάνω. Συγγνώμη τώρα που μπαίνω μέσα σε κάτι. Πάμε να είμαστε όλοι μαζί εδώ. Είμαστε μέλη του ΚΕΠΕ. Και να έχουμε γύρω στους 500 μέλη οικογενειακά. Μπορούμε να κάνουμε πολύ μεγάλο κομμάτι στην αγορά. Είτε στα σούπερ μάρκετ, είτε αυτά. Μπορούμε να είμαστε οικογένειες και ψωνίζουν από εδώ. Θέλουν καλύτερες τιμές. Ή βρίσκουμε ένα άλλο συμπολίτη μας που δεν πάει καλά. Αύριο θα ψωνίζουμε από τη Σταρούλα. Για να πάει καλά το μάγαζι. Με καλές τιμές. Αλλά πρέπει να έχουμε δύναμη για να γίνουν αυτά τα πράγματα. Ούτε ένα ούτε δύο άτομα χρειάζεται. Θέλουμε όλοι μαζί. Αυτό είναι το νόημα των καταναλωτών για αυτές τις προσπάθειες που κάνουμε. Με ξέρετε το πολύ με ο Δημήτρης Λογικής, ο γραμματέας του Συλλόγου, και έχω την αγωνία να γίνει αυτό το θέμα. Ναι, τώρα θα σας πούμε. Ναι, ένα λεπτό. Εγώ θέλω να ρωτήσω κάτι, δεν ξέρω αν είναι. Ναι. Ήθελα να κλείσω ένα ξενοδοχείο για Αθήνα. Μπαίνοντας λοιπόν, βρήκα και σπίτια που εικάζονται και εικάζονται και σε πόλεις του εξωτερικού και στην Αθήνα. Ναι. Σπίτια, έτσι τα ονομάζει. Όπου σου ζητάει, ας πούμε, μία προκαταβολή. Εγώ για 3 μέρες που ήθελα να δώσω 3 εκατοστάρικα, μου ζητούσε 2 εκατοστάρικα να βγάλω προκαταβολή. Μου έδινε ένα ωραίο το σπίτι. Τώρα η σελίδα υποτίθεται ήταν αξιόπιστη. Με την έννοια αξιόπιστη ότι κι άλλοι έχουν κάνει τις αλλαγές και τα έχουν βρει τα σπίτια που έχουν πάρει. Αλλά εγώ τώρα λέω, στην μία αρχή, ας πούμε, δεύτερη γνώμη. Βάζω εγώ 200 ευρώ και πάω στην Αθήνα και ψάχνω αυτό το σπίτι. Είναι σίγουρο, θα το βρω. Τι μπορώ να κάνω για να έχω μια ασφάλεια σε σχέση με αυτές τις αλλαγές. Καταρχήν, όταν κλείνεις όπως για σπίτι ή για καλοκαιρινές διακοπές, δεν δίνουμε πάνω από το 1/4 της αξίας του πάνου. Δηλαδή, 300 ευρώ, τα 200 είναι πάρα πολλά. Έπρεπε να είναι πολύ λιγότερα. Εντάξει, ένα αυτό. Ένα δεύτερο, τώρα πώς μπορείς να είσαι σίγουρη. Το ψάχνεις. Ψάχνεις στο site, ξέρω εγώ, κάποιο τηλέφωνο. Από εκεί που το βρήκες θα είναι το γραφείο που θα έχει ένα τηλέφωνο. Θα έχει μια διεύθυνση στο ίδιο το γραφείο. Παίρνεις και ένα τηλέφωνο. Για να σιγουρευτείς. Παράδειγμα τώρα να σας δώσω. Παλιότερα, πριν από χρόνια, υπήρχε στο Facebook ένα γραφείο ταξιδίων με πολύ καλές προσφορές για το εξωτερικό. Εντάξει, επειδή είμαι κάπως ενημερωμένη, κάπως τα ψάχνω, λέω για να πάρω και ένα τηλέφωνο που είχε. Είχε μόνο ένα τηλέφωνο. Όσες φορές δοκίμασα να πάρω το τηλέφωνο, ποτέ δεν το σήκωσε κανένας. Και διεύθυνση δεν υπήρχε. Οπότε καταλαβαίνετε σε αυτές τις περιπτώσεις ότι αυτά δεν είναι σωστά πράγματα. Κάτι πάει λάθος, κάτι πάει να με εξαπατήσει κάποιος. Μπορείτε δηλαδή να πάρετε και ένα τηλέφωνο, θα έχει κάποιο τηλέφωνο, θα έχει κάποια διεύθυνση για να το εξακριβώσετε αυτό. Έτσι νομίζω και στις διακοπές μας, όταν κλείνουμε για διακοπές, πάλι παίρνουμε και ένα τηλέφωνο να σιγουρευτούμε. Είναι πράγματι αυτό όπως το βλέπουμε, όπως κλπ. Δεν ξέρω αν το κάνετε εσείς, προσωπικά το κάνω, γι' αυτό σας το λέω. Τώρα μέλη που θέλετε να γραφτείτε, έχουμε αιτήσεις εδώ να σας δώσουμε. Το κόστος είναι, έχεις αποδείξεις, όχι. Ανέστα, έχεις αποδείξεις. Έξω στη σακούλα έχει αιτήσεις. Το κόστος είναι 5 ευρώ για 1 χρόνο. Όποιος θέλει μπορεί να γραφτεί. Μπορείτε να μας βρείτε και στο Facebook και στην ιστοσελίδα και βέβαια και στο τηλέφωνο για πληροφορίες που απαντούμε συχνά. Κάτι άλλο θέλετε να ρωτήσετε, κάτι? Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ τότε. Ήσασταν εδώ. Ελπίζουμε να γίνετε συνειδητοί καταναλωτές και να πλαισιώσετε το